Ξεκινήσαμε, συνάδελφοι. Εδώ είμαστε λοιπόν με το Best Tips και είμαστε στην τάξη. Αμέσως σήμερα, μόλις σας έκανα την ανακοίνωση. Ξεκινάμε μια περίοδο που το παιδί ετοιμάζεται για τις εξετάσεις και θέλω να προσέξουμε πάρα πολύ, γιατί ιδιαίτερα την περίοδο αυτή οι ευθύνες μας είναι πολύ μεγάλες, όχι γιατί άλλαξαν από παλιότερα, αλλά γιατί πρέπει να φροντίσουμε να δώσουμε στο παιδί ένα απόσταγμα σκέψεων, μια κωδικοποίηση, και έχω κατηγορηθεί πάρα πολλές φορές γιατί ίσως οι λέξεις μου παρασύρουν τους αδέλφους και ιδιαίτερα τους νεαρότερους. Η κωδικοποίηση δεν είναι κάτι που τυποποιεί. Εξαρτάται από την εμπειρία μας το πώς θα μπορέσουμε να δώσουμε στο παιδί αυτό που σκεφτόμαστε και που θα μπορέσει να θυμηθεί, να πάρει μαζί του την περίοδο αυτή και να κρατήσει μέχρι εκείνο το πρωινό στην τάξη. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, έχουμε δει από την εμπειρία ότι πάρα πολλά λάθη γίνονται εκείνο το πρωινό στην τάξη. Όταν το παιδί ξεκινάει με ένα έτοιμο θέμα, το οποίο έφερε από το σπίτι του και δεν προλαβαίνει να διαβάσει καν το κείμενο και έχει ήδη αποφασίσει ποιο είναι το θέμα. Άρα λοιπόν να σκεφτούμε και πάλι τη σχέση κειμένου και θέματος, όπως επίσης και τη σχέση δεδομένων και ζητουμένων, πράγματα τα οποία αντιμετώπισα σήμερα και ήθελα να σας τα μεταφέρω για μια ακόμα φορά. Καταλαβαίνετε επίσης ότι την περίοδο αυτή το παιδί θέλει να ακούσει διάφορες ενότητες που κυκλοφορούν εκεί έξω. Και θα ήθελα να μιλήσουμε πάλι γι' αυτό. Θα επιδιώξω τις επόμενες μέρες να συγκεντρώσω κάποιες τέτοιες και να τις σχολιάσουμε είτε εδώ είτε στο κανάλι μας του My Name is Teacher. Προσπαθώ με την κίνηση αυτή να δώσω άμεσες συμβουλές και να μεταφέρω άμεσες απορίες, γιατί το παιδί κάθε στιγμή έχει ανάγκη από βοήθεια και στήριξη. Ενδέχεται λοιπόν να ακούτε πράγματα τα οποία να θέλετε να μεταφέρετε αμέσως στο μαθητή σας. Υπάρχουν νομίζω προβλήματα τα οποία δεν έχουμε λύσει, γιατί δεν είμαστε τόσο δεκτικοί στο να ακούσουμε. Και μεταφέρω ένα παράδειγμα εδώ. Σήμερα, σε μια ερώτηση συναδέλφου εκεί στη σελίδα Φιλόλογοι Online, απάντησα. Η ερώτηση έλεγε: προτείνετε μου ένα καλό βοήθημα για τη Γάμα Λυκείου, και απάντησα ότι δεν είναι σκόπιμο να διαβάζουμε το ίδιο πράγμα που διαβάζει το παιδί, και ίσως παρεξηγήθηκε το λεγόμενό μου και γράφτηκαν σχόλια από συναδέλφους ότι βεβαίως να διαβάζουμε και αρθρογραφία και άλλα, δεν εννοούσα βέβαια αυτό, αλλά χρειαζόμαστε και σημεία αναφοράς. Καταλαβαίνετε ότι η δουλειά νομίζω χαλάει εκεί στα σημεία αναφοράς, εκεί που ο τρόπος χειρισμού τους, διαχείρισής τους δεν είναι απλά αναφοράς, αλλά είναι αντιγραφής, είναι φωτοτύπησης κλπ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εκεί πάνω θα συζητήσουμε και θα ήθελα περισσότερο να ακούμε, ιδιαίτερα οι νεότεροι, παλαιότερους συναδέλφους, οι οποίοι έχουν πράγματα να πούν και τα έχει δείξει πράξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω να στηρίξουμε το νέο εγχείρημα, γιατί έχει σκοπό να βοηθήσει άμεσα τον συνάδελφο για να υλοποιήσει αυτό το πολύ δύσκολο έργο. Σας ευχαριστώ.